εφόσον μας αμφισβητούν τα πάντα και καταγράφουν τη Μακεδονία μας από την Φλόρινα και την Κοζάνη μέχρι την Καβάλα και μέχρι το Νέστο, ότι είναι το κράτος της Μακεδονίας που βγαίνει στο Αιγαίο, τότε γιατί και εμείς να μην διεκδικήσουμε τα κομμάτια που ανήκαν κάποτε στη Μακεδονία μας και τα βρίσκονται σε άλλα χέρια, και εκεί οι τόποι αυτοί είναι σπαρμένοι από ελληνικά κόκαλα. Να, αυτό είπα. Του αντιθέτου. 45 χρόνια δεν την είχαμε ανακοινήσει αυτή τη συζήτηση. 45 χρόνια δεν μας ενοχλούσε αυτό το όνομα. Θα το έχουμε ξεχάσει. Δεν το περίμενε κανείς ποτέ ότι εξελιχθεί έτσι. Η υπόθεση των Σκοπίων ήταν υπαρκτή και πρωτήτερα. Εγώ ήμουν υπουργός των εξωτερικών το 80-81, είχα προβλήματα με τους Ιουγκοσλάβους εκείνη την εποχή, αλλά ήταν ένα κομμάτι της ομόσπονδης Ιουγκοσλαβίας. Εμείς τους ονομάζαμε τότε Σλαβομακεδόνες, χωρίς καμία δυσκολία. Αυτό ήταν το επίσημο όνομα που τους δίναμε. Από την ώρα όμως που έγιναν ανεξάρτητοι, ανέκυψε το θέμα. Ουσιαστικά το θέμα ήταν αν θα είχαν αυτή αλυτρωτική προπαγάνδα, θα διεκδικούσε δηλαδή την ύπαρξη σλαβομακεδονικής μειονότητας που δεν υπάρχει όντως στην Ελλάδα. Γλώσσα. Δεν υπάρχει παρά μια Μακεδονία. Και η Μακεδονία αυτή είναι. Το Μακεδονία, ξέρεις ποιος φταίει αυτό το πράγμα? Το δικό μας το κράτος φταίει. Να σου πω γιατί. Διότι πριν 50 χρόνια, όταν αυτοί εκμεταλλεύτηκαν αυτό το όνομα, δεν ξεσηκώθηκε η Ελλάδα να πει ότι stop, δικό μας είναι αυτό το όνομα. Αλλά εμάς όμως μας χτυπούσανε και μας βάζανε φυλακές αν λέγαμε ότι είμαστε Μακεδόνες. Δεν θέλανε οι κυβερνώντες τότε να πεις ότι είσαι Μακεδόνας. Α, Μακεδόνας είσαι, ξύλο και μες στη φυλακή. Και τώρα το ζητάνε το όνομα Μακεδονία. Αργά είναι. Στο νεκροταφείο του χωριού κάποιοι παλιοί τάφοι είναι σκεπασμένοι. Είναι οι τάφοι που μαρτυρούν πως κάποιοι από τους κοιμηθέντες κατοίκους του χωριού είχαν επιτύμβια πλάκα σε σλαβική γλώσσα. Επί Παπαδοπούλου, τότε επί Χούντας, αυτά τα ήξεραν, ήρθαν και είπαν να τα σκεπάσουμε αυτά. Με λένε Παύλο Βοσκόπουλο, είμαι Φλωρινιώτης. Αν με ρωτήσετε προσωπικά, εγώ είμαι και άεθνος και άθρησκος. Με απόλυτους όρους κοινωνικής ανθρωπολογίας. Η δική μου επιλογή να είμαι εθνικά Μακεδόνας είναι πολιτική επιλογή. Το αρχιτεκτονικό μου γραφείο το κατεβάσανε κανονικότατα για να μην χρησιμοποιήσω μια λαϊκή έκφραση, δηλαδή σπάσανε τζαμαρίες κτλ. Δεκάδες φορές είχα συνθήματα γραμμένα έξω από το γραφείο μου, το οποίο το διατηρούσα απέναντι από τον ΟΤΕ, του στυλ προδότη θα πεθάνεις αν θέλει να Σκοπιανέ και όλα τα συναφή γύρω από αυτό. Η ανάρτηση μιας δίγλωσης ταμπέλας έξω από τα γραφεία του κόμματος οδήγησε το 1995 σε διαδηλώσεις διαμαρτυρίας και τον ίδιο τον Βοσκόπουλο στο εδόλιο του κατηγορουμένου. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο τον δικαίωσε το 2003. Η ταμπέλα είναι σήμερα εκεί. Ασφαλώς υπάρχει και τμήμα των πολιτών της χώρας μας που εκφράζουν μακεδονική εθνική συνείδηση και αποτελούν τη μακεδονική εθνική μειονότητα στην Ελλάδα. Η δικιά μας εκτίμηση είναι, και μιλώντας βέβαια για περιβάλλον υπαίθρου, που μπορούμε να ξέρουμε ποια είναι τα χωριά και ποια δεν είναι, ότι δεν είναι λιγότεροι από 200.000 σήμερα οι Έλληνες πολίτες που έχουν αυτό το στοιχείο το γλωσσικό της διαφορετικότητας ως στοιχείο της ταυτότητάς τους. Επόμενη στάση, το χωριό Λόφι. Το ελληνικό κράτος δυστυχώς δεν έχει δώσει στίγμα ότι παιδιά εντάξει, σεβόμαστε ως πούμε τη γλώσσα σας, σεβόμαστε τα αυτά σας, προχωρήστε ελεύθερα, μην φοβάστε. Εδώ είμαστε εμείς για να σας προστατεύσουμε, όχι για να σας κυνηγάμε. Το παράπονο που μας διατυπώνουν είναι πως μέχρι πρόσφατα οι άνθρωποι εδώ εμποδίζονταν να μιλούν δημόσια τη γλώσσα των γονιών τους ή να τραγουδούν τα τραγούδια τους. Το πανηγύρι της Μελίτης, ας πούμε, μπήκε η αστυνομία και το σταμάτησε. Μπήκε εκεί όπως τραγουδούσαν, χορεύανε, ξαφνικά μπαίνει και λέει stop. Δεν θα τραγουδάτε πλέον αυτά τα τραγούδια. Εγώ έχω μάθει τώρα από τους γονείς μου ότι εδώ είμαστε Μακεδόνες, θεωρούμαστε Μακεδόνες. Μεταξύ μας, αλλά από το σχολείο έχω μάθει ότι είμαι Έλληνας. Και στη Βουλγαρία, όσοι δηλώνουν ότι είναι Μακεδόνες και ανήκουν στο μακεδονικό έθνος και στη μακεδονική εθνική μειονότητα, μας λένε ότι καταπιέζονται. Φυσικά η άποψή μου είναι ότι υπάρχει μακεδονικό έθνος, αφού και εγώ είμαι Μακεδόνας. Δεν έχει αφήσει απογόνους ο Μέγας Αλέξανδρος. Στις φλέβες όμως εμάς των Μακεδόνων τρέχει και μέρος του αίματος των αρχαίων Μακεδόνων. Στο Μπλαγκόευγκραντ,
συναντήσαμε τον ηγέτη του εκτός νόμου κόμματος αυτής της μειονότητας, του Όμο Ήλιντεν Πυρίν. Η επίσημη αναγνώρισή μας ως κόμμα αποτελεί απειλή. Θα μπορούσε ο κόσμος να μας ψηφίζει στις εκλογές και αυτό είναι που φοβούνται. Σε περίπτωση που συμμετέχουμε στις εκλογές ως κόμμα, θα φανεί και ο πραγματικός αριθμός της μειονότητας. Αυτή είναι η απάντησή μου στην ερώτηση γιατί μας κρατούν στην παρανομία. Αυτή είναι και η αιτία που ο κόσμος δεν μπορεί να αυτοπροσδιορίζεται λόγω του εκφοβισμού από την εποχή ακόμη του κομμουνισμού.